Είμαι στη Διεθνή Μαριόλα. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Εγώ είμαι ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε τεχνικές και συνταγές για ψήσιμο και για μαγείρεμα. Ειδικός συνεργάτης και πολύ καλός φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και από μένα, καλοί μου φίλοι και φίλες. Μαζί με τις συνταγές μου σας στέλνω και την αγάπη μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και να ευχηθώ σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή τη συνταγή που μας χάρισε ο Γιώργος βήμα-βήμα. Τέλειο κρέας, τέλειο κομμάτια. Πολύ ωραία. Το θέμα είναι σε πόση ώρα θα ψήσουμε, γιατί βλέπω έχεις και μαρινερίσματα θα κάνουμε. Δεν θέλουμε κανένα 3 ώρο πάλι σήμερα. Τι 3 ώρες? Πόσο θα πάνε? 3 μέρες δεν είπαμε. Τι 3 μέρες? Δεν θα ψήσουμε την Κυριακή στη Λαμία. Τι θα ψήσουμε την Κυριακή, την Κυριακή? Τι θα ψήσουμε? Και σήμερα τι θα φάμε? Σήμερα δεν κάνουμε κανένα τσιπουράκι, κανένα μυζδάκι. Α, τι τσιπουράκια. Πάρω εγώ τίποτα, ψήσουμε. Δεν έχω ικανό να πάω να πάρει. Έχω πάρει κάτι, έχω κρατήσει μερικά κομματάκια. Εντάξει. Λοιπόν, τραβάω για τα τσίπουρα τώρα. Για να προχωρήσω εγώ εδώ πέρα και τα λέμε. Σήμερα ξεκινάμε ένα μικρό αφιέρωμα στο γίδινο κρέας. Έχουμε εδώ πέρα παϊδάκια από γίδα, βιτούλη, είναι δηλαδή γίδα ενήλικη που δεν έχει γεννήσει ακόμα. Είναι εξαιρετικό κρέας, είναι εξαιρετικής ποιότητας. Εκτός λοιπόν από το να την ψήσετε σκέτη, χωρίς τίποτα, ή με λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι και λίγο ρίγανη στο τέλος, εμείς θα την πάμε λίγο παραπέρα με τον φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη και θα προσθέσουμε μερικά υλικά ακόμα στο μαρινάρισμα και θα τη μαρινάρουμε για 2 με 3 24 ώρα για να μπορέσουν να μαλακώσει το κρέας πολύ και να δώσει τα λίγα αυτά αρώματα που θα του προσθέσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν από πιπέρι μαύρο. Λεπτομέρειες για ολόκληρη τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή του βίντεο. Ρίγανη. Και αυτά τα υλικά, τα δύο κυρίως το πιπέρι, θα τα χτυπήσουμε στο βουβί. Γιατί καλό είναι το πιπέρι να είναι φρέσκο τριμμένο όπως και η ρίγανη για να δώσουν όλο τους το άρωμα. Αφού έχουμε στομπίσει πολύ καλά κυρίως το πιπέρι, λοιπόν θα προσθέσουμε και το αλάτι. Χρησιμοποιήστε πάντα καλό θαλασσινό αλάτι, ανθό λατιού ή αλάτι βράχων. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχων. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά το αλάτι και θα το στουμπίσουμε και αυτό λιγάκι γιατί είναι χοντρό και έτσι θα πάρουμε ένα μείγμα πολύ αρωματικού αλατιού. Και πάμε τώρα για την προετοιμασία του κρέατος. Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα τη διαδικασία του μαριναρίσματος και του αρωματίσματος. Λοιπόν, από την προηγούμενη μέρα φτιάξτε ένα δυνατό σκορδέλαιο. Σε 100 ml λάδι βάλτε 4 με 5 σκελίδες σκόρδο στουμπιγμένες. Και με αυτό το σκορδέλαιο θα κάνουμε επάλυψη για να δώσουμε ένα άρωμα σκόρδο στο κρέας που πάει πάρα πολύ το σκόρδο σε τέτοιου είδους κρέατα χοντρά όπως στο πρόβατο και στη γίδα. Λοιπόν, παίρνουμε και κάνουμε μια καλή επάλυψη. Βάζουμε πράμα δηλαδή. Η μυρωδιά είναι φανταστική. Και εδώ θέλουμε καλό ελαιόλαδο, έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, γιατί θέλουμε σε αυτή την περίπτωση και το άρωμά του. Εκτός το ότι θα μας βοηθήσει να μαλακώσει το κρέας. Λοιπόν, τώρα θα προσθέσουμε λίγο από το αλάτι και τα μπαχαρικά. Κοιτάζουμε να κατανείμουμε ομοιόμορφα την ποσότητα, γιατί έχουμε και άλλα από εκεί. Και ξανά ραντίζουμε με λίγο λαδάκι από πάνω. Με σκόρδο.
Και τώρα θα τα γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Θα κάνουμε το ίδιο. Και κάνουμε και από εδώ την ίδια διαδικασία. Και κλείνουμε με μια επάλυψη με μουστάρδα πικάντικη, διζόν δηλαδή. Η μουστάρδα θα βοηθήσει και αυτή πάρα πολύ στο να μαλακώσει το κρέας, γι' αυτό και θα το αφήσουμε τόσες μέρες να ποτίσει με τα αρώματα και της μουστάρδας, αλλά και να μαλακώσει πολύ το κρέας. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη μεριά. Το ίδιο κάνουμε και στα υπόλοιπα μέχρι να τελειώσουμε. Φοβερά αρώματα πάντως, έχουμε και πάρα πολύ καλή ρίγανη. Και τελειώσαμε με το μαρινάρισμα. Έρχεται και ο Ανδρέας εδώ με τα τσιπουράκια μας. Αυτό τώρα του πάει στη Λαμία. Ναι, γιατί? Όχι, τίποτα. Είναι στο φέρω εγώ. Τι νομίζω, καλύτερα το πάρω εγώ. Είχα μια ελπίδα. Λοιπόν, άντε γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας. Αφού είπαμε θα ψήσουμε. Δεν θα δοκιμάσουμε όμως από αυτά που κρατήσαμε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, θα τα πούμε την Κυριακή στη Λαμία. Το περιμένουμε, τι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Ορίστε. Πέρασαν 3 μέρες. 3 χρόνια μην φάνε καλωμένα. Για ρίξε να δούμε τώρα εκεί. Άξιζε περιμένουμε. Άξιζε. Άλλο. Φαντάζομαι πως θα είναι ψημένο. Λοιπόν, Κυριακή απόγευμα στη Λαμία, η φωτιά έχει μπει ήδη. Περιμένουμε τώρα να ανάψουν καλά τα κάρβουνα και να ψήσουμε τα παϊδάκια, τα γίδινα και τα λαχανικά μας. Σε λίγο. Ήρθε η μεγάλη στιγμή. Η φωτιά είναι έτοιμη. Θα την απλώσουμε. Πάρα πολύ δυνατή βλέπω, Αντρέα. Πάρα πολύ δυνατή και θέλει στάχτη αρκετή. Καλό στάχτωμα, παιδιά. Εγώ λέω να βάλω εδώ στην ακρούλα. Στα λαχανικά. Θα βάλουμε, ναι. Από όλα τα καλά. Έτσι. Έτοιμη και η φωτιά για τη σχάρα. Να ψήσουμε τα φαΐδια. Για να δούμε. Για κάνει την αρχή. Θα αρχίσει και η τσίκναση λίγο. Γυρίζουμε. Άρχισε η τσίκνα, θα το μαλλιάσουμε τη γειτονιά.
Ντουμάνια. Αυτά είναι, εκεί και περιχρώμα. Αυτά είναι. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να περιστρέφουμε παϊδάκια. Θα το βρούμε. Ο Ανδρέας στις τσιμπίδες. Πολλά τα ντουμάνια, παιδιά. Και οι μυρουδιές, Και οι μυρωδιές και η εικόνα θολή. Ανυπομονούμε για το αποτέλεσμα. Τη μέρα που τα μαρινάραμε, ψήσαμε λίγο, χωρίς τη μαρινάδα. Είχαμε κρατήσει μερικά, γιατί ο Ανδρέας είπαμε δεν κρατιέτανε. Οπότε θα έχουμε και μέτρους σύγκρισης. Βέβαια, δεν τίθεται το ερώτημα αν είναι κάτι καλύτερο ή λιγότερο καλό. Αλλάζοντας το μαρινάρισμα, το καρύκευμα και τον τρόπο ψησίματος, αλλάζει και το γευστικό αποτέλεσμα. Η γεύση δεν έχει τέλος. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Τα ντουμάνια συνεχίζονται εδώ πέρα να ψήσουμε και άλλα. Έχουμε να ψήσουμε και μπιφτεκάκια για τους πιτσιρικάδες. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Πάω, ρε. Η γεύση του είναι απίθανη. Και μαλακό πολύ, Πολύ μαλακό. Είναι εντελώς διαφορετικό από το σκέτο αλάτι ρίγανη που κάναμε τα καρδίδα στο μαγαζί. Είναι όχι ένα βήμα παραπέρα, είναι πάρα πολλά βήματα παραπέρα. Πολύ ωραίο ψήσιμο, μπράβο. Λοιπόν, κάπου εδώ θα σας αφήσουμε, θα ψήσουμε και τα υπόλοιπα και θα πάμε σε ένα πιο δροσερό μέρος να τα απολαύσουμε όλοι μαζί. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα. Στα κρυφά. Δεν φαντάζομαι τον άδειες του Ντέντζερι. Εκείνα εκεί ο ποιος δεν τα γυρνάζει και τα γύρισα εγώ μια φορά. Μαζευτήκαμε λοιπόν όλοι εδώ στη βεράντα, παρέα, για να απολαύσουμε αυτούς τους μεζέδες. Με υπέροχη θέα. Και πάλι καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα.